Τι κάνουν πραγματικά το γαριφαλάκι και το μέλι στην υγεία μας και γιατί αξίζει να τα συνδυάσουμε. Όλοι ξέρουμε το κλασικό ρόφημα με γαριφαλάκι και μέλι για τον πονόλαιμο. Είναι το απόλυτο γιατροσόφι της γιαγιάς. Όμως, αν μείνεις μόνο εκεί, χάνεις την ουσία. Γιατί αυτός ο φυσικός συνδυασμός κρύβει πολύ περισσότερα από όσα φαντάζεσαι. Καταπραίνει τον δυνατό πονόδοντο, ανακουφίζει τις πιο έντονες κράμπες περιόδου, ενεργοποιεί μια νοθρή πέψη και ενισχύει το ανοσοποιητικό σου. Πώς γίνεται δύο τόσο απλά υλικά να έχουν τόσες δράσεις? Όλα κρύβονται στη συνεργεία τους. Η ευγενόλη του γαρίφαλου δρά σαν φυσικό αναισθητικό, ενώ τα θεραπευτικά ένζημα του μελιού βοηθούν στην επούλωση. Πάμε να δούμε 6 ωφέλη του συνδυασμού γαρίφαλο με μέλι που μάλλον δεν είχες φανταστεί. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Μέα Κόλπα και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Γιατί το γαριφαλάκι και το μέλι είναι τόσο αποτελεσματικό συνδυασμός? Το μυστικό τους είναι απλό. Τα δύο αυτά φυσικά συστατικά συμπληρώνουν ιδανικά το ένα το άλλο. Το γαριφαλάκι, αυτό το αρωματικό μπαχαρικό από το γαριφαλόδεντρο, περιέχει ευγενόλη, μια ουσία με ισχυρή αναισθητική, αντιφλεγμονώδη και αντισηπτική δράση, γνωστή ήδη από την αρχαιότητα. Το μέλι από την άλλη είναι γεμάτο πεπτικά ένζημα, αντιοξυδωτικά και φυσικά αντιβακτηριακά. Μαζί δημιουργούν μια θεραπευτική συνέργεια. Το γαριφαλάκι δρά άμεσα για να ανακουφίσει τον πόνο, ενώ το μέλι προστατεύει, επουλώνει και ενισχύει τη δράση του πρώτου. Αυτός ο συνδυασμός είναι πολύτιμος σύμμαχος για την υγεία και την καθημερινή ευεξία. Πρώτο όφελος. Ανακουφίζει τον πονόδοντο μέσα σε 10 λεπτά. Το γαριφαλάκι είναι ίσως το πιο αποτελεσματικό φυσικό μέσο για τον πονόδοντο, είτε πρόκειται για φλεγμονή, τεριδόνα ή φρονιμίτες. Ο λόγος, η ευγενόλη που περιέχει σε ποσοστό έως και 70% δρά σαν ισχυρό τοπικό αναισθητικό. Το μέλι με τις αντιβακτηριακές και αντιφλεγμονώδεις ιδιότητές του ενισχύει αυτή τη δράση και προστατεύει την ερεθισμένη περιοχή. Υπάρχουν 2 τρόποι να το χρησιμοποιήσεις. Ξεκινάμε με τον πρώτο. Ως καταπραϊντική πάστα. Πάρε 2 γαριφαλάκια και θρημάτισέ τα σε σκόνη. Ανακάτεψέ τα με 1 κουταλιά της σούπας μέλι μέχρι να γίνει μια ομοιόμορφη πάστα. Εφάρμοσέ την απευθείας στο σημείο που πονάει, δόντι ή ούλο. Άφησέ την να δράσει για 10 λεπτά και μετά ξέπλυνε με χλιαρό νερό. Δεύτερος τρόπος. Ως καταπραϊντικό στοματικό διάλειμμα. Ρίξε 4 με 5 γαριφαλάκια σε 500 ml ζεστό νερό και άφησέ τα να εκχυλιστούν για 15 λεπτά. Σούρωσε και πρόσθεσε 1 κουταλάκι του γλυκού μέλι. Χρησιμοποίησε αυτό το στοματικό διάλειμμα 2 με 3 φορές την ημέρα. Δεύτερο όφελος. Ανακουφίζει τον πονόλαιμο και καταπολεμά το κρυολόγημα. Το ρόφημα με γαριφαλάκι και μέλι είναι από τα πιο κλασικά φυσικά γιατροσόφια για τις λοιμώξεις του αναπνευστικού. Το γαριφαλάκι έχει ισχυρές αντισηπτικές ιδιότητες που καταπολεμούν ιούς και βακτήρια. Το μέλι, με την παχύρευστη υφή του, δημιουργεί ένα προστατευτικό φιλμ στον ερεθισμένο λαιμό και καταπραίνει τον βήχα. Ο συνδυασμός τους ανακουφίζει γρήγορα και βοηθά στην ταχύτερη ανάρρωση. Ρόφημα με γαριφαλάκι και μέλι, η βασική συνταγή. Βράζεις 500 ml νερό. Προσθέτεις 3 με 4 ολόκληρα γαριφαλάκια. Αφήνεις να σταθούν για 10 λεπτά εκτός φωτιάς. Σουρώνεις και προσθέτεις 1 κουταλιά της σούπας μέλι. Πίνεις 2 με 3 φλιτζάνια την ημέρα, κατά προτίμηση ζεστά. Ενισχυμένη εκδοχή με λεμόνι και πιπερόριζα. Για πιο δυνατή δράση, πρόσθεσε τον χυμό από μισό λεμόνι και 2 φετούλες φρέσκια πιπερόριζα. Αυτό το ρόφημα ζεσταίνει το σώμα και καθαρίζει τον οργανισμό στην αρχή του κρυολογήματος. Σιρόπι για επίμονο βήχα, εξπρές συνταγή. Αν ο βήχας σε εξαντλεί και θες κάτι πιο συμπυκνωμένο, θρημάτισε 5 γαριφαλάκια σε σκόνη. Ανακάτεψέ τα με 1 φλιτζάνι μέλι. Άφησέ το στο ψυγείο όλο το βράδυ. Πάρε 1 κουταλιά της σούπας 3 φορές την ημέρα. Τρίτο όφελος. Βοηθά την πέψη και ανακουφίζει από το φούσκωμα. Νιώθεις φούσκωμα μετά το φαγητό? Ο συνδυασμός γαρίφαλο και μέλι είναι η φυσική σου λύση. Το γαρίφαλο διεγείρει την παραγωγή σάλιου και πεπτικών ενζύμων, διευκολύνοντας τη διάσπαση των τροφών. Παράλληλα, απομακρύνει τα αέρια και μειώνει το φούσκωμα χάρη στις αναγνωρισμένες πεπτικές του ιδιότητες. Το μέλι, με τα φυσικά του ένζημα, ενισχύει αυτή τη δράση και παρατείνει την ανακούφιση. Το αποτέλεσμα? Οι κράμπες και οι πόνοι στο στομάχι
υποχωρούν γρήγορα. Πώς να το φτιάξεις? Ρίξε 2 γαρίφαλα σε 250 ml ζεστό νερό και άφησέ τα να σταθούν για 10 λεπτά. Σούρωσε και πρόσθεσε 1 κουταλάκι του γλυκού μέλι. Πιέσε αυτό το ρόφημα 30 λεπτά μετά από ένα βαρύ γεύμα. Καταπραίνει την αυτεία και βοηθά την πέψη να κυλήσει ομαλά. Έξτρα κόλπο για χρόνιες πεπτικές ενοχλήσεις. Αν έχεις συχνά προβλήματα με το στομάχι, πιέσε αυτό το ρόφημα το πρωί νηστικός. Προετοιμάζει το πεπτικό σύστημα για όλη την ημέρα. Τέταρτο όφελος. Ανακουφίζει από τους πόνους της περίοδου. Πολλές γυναίκες δεν γνωρίζουν ότι το γαρίφαλο και το μέλι μπορούν να ανακουφίσουν αποτελεσματικά τις κράμπες και τη δυσφορία της περίοδου. Πώς λειτουργεί αυτός ο συνδυασμός? Οι αντισπασμωδικές ιδιότητες του γαρίφαλου χαλαρώνουν τους συσπασμένους μυς της μήτρας, ενώ η αντιφλεγμονώδης δράση του μειώνει την ένταση του πόνου. Το μέλι προσθέτει αντιοξυδωτικά που περιορίζουν τη φλεγμονή. Μαζί λειτουργούν σαν ένα φυσικό παυσίπονο χωρίς τις παρενέργειες των φαρμάκων. Πώς να το φτιάξεις? Βάλε 3 γαρίφαλα σε 250 ml ζεστό νερό. Άφησε τα να σταθούν για 15 λεπτά. Σούρωσε και πρόσθεσε 1 κουταλιά της σούπας μέλι. Πιες 2 με 3 φλιτζάνια την ημέρα κατά τη διάρκεια της περίοδου. Έξτρα συμβουλή για πιο δυνατή δράση. Πρόσθεσε 1 πρέζα κανέλα στο ρόφημα. Η κανέλα ενισχύει την αντισπασμωδική δράση και προσφέρει μια ζεστασιά που χαλαρώνει ακόμη περισσότερο τους μυς. Πέμπτο όφελος. Ενισχύει το νοσοποιητικό και προστατεύει από λοιμώξεις. Ο συνδυασμός γαρίφαλο, λεμόνι, μέλι είναι ένα τριπλό συμπίκνωμα αντιοξυδωτικών που ενισχύει τις φυσικές άμυνες του οργανισμού. Το γαρίφαλο περιέχει ισχυρές αντιμικροβιακές ενώσεις. Το μέλι διεγείρει την παραγωγή λευκών ημοσφαιρίων και ενισχύει το ανοσοποιητικό. Και το λεμόνι προσφέρει μια γερή δόση βιταμίνης C. Μαζί προστατεύουν το σώμα από ιούς και βακτήρια, ειδικά τους χειμερινούς μήνες. Πώς να το φτιάξεις? Βάλε 3 γαρίφαλα σε 500 ml νερό και βράσε. Πρόσθεσε τον χυμό από 1 λεμόνι και 2 κουταλιές της σούπας μέλι. Πιες το φλιτζάνι κάθε πρωί για 2 εβδομάδες. Τι προσφέρει αυτή η αγωγή? Ενισχύει την κυκλοφορία του αίματος και ανεβάζει τη ζωτικότητα. Οι αντιβακτηριακές ιδιότητες του μελιού δημιουργούν ένα περιβάλλον που αποτρέπει τις λοιμώξεις. Το γαρίφαλο εξουδετερώνει τους παθογόνους μικροοργανισμούς. Έξτρα συμβουλή για παραλλαγή. Μπορείς να προσθέσεις αυτό το μείγμα στο πρωινό σου πράσινο ή μαύρο τσάι για έξτρα ενίσχυση. Έκτο όφελος. Χαρίζει λάμψη και νεανικότητα στην επιδερμίδα. Πολλοί δεν το γνωρίζουν, αλλά ο συνδυασμός γαρίφαλο και μέλι κάνει θαύματα και στην φυσική περιποίηση του δέρματος. Το γαρίφαλο καθαρίζει σε βάθος χάρη στις αντισηπτικές του ιδιότητες, καταπολεμά την ακμή και μειώνει τις φλεγμονές. Το μέλι ενυδατώνει, επουλώνει και θρέφει την επιδερμίδα σε βάθος. Μαζί δημιουργούν μια φυσική αντιγυραντική μάσκα που διεγείρει την παραγωγή κολαγόνου και απαλύνει τις ρητίδες. Πώς να φτιάξεις τη μάσκα προσώπου? Θρημάτισε 3 γαρίφαλα σε σκόνη. Ανακάτεψέ τα με 2 κουταλιές της σούπας μέλι. Άπλωσε τη μάσκα στο πρόσωπο, αποφεύγοντας την περιοχή γύρω από τα μάτια. Άφησε την να δράσει για 15 λεπτά. Ξέπλυνε με χλιαρό νερό. Τι προσφέρει αυτή η μάσκα? Συσφίγγει τους πόρους, εξισορροπεί τον τόνο της επιδερμίδας και χαρίζει φυσική λάμψη. Χρησιμοποίησε τη 1 φορά την εβδομάδα για ορατά αποτελέσματα με διάρκεια. Έξτρα συμβουλή για ενισχυμένη ενυδάτωση. Πρόσθεσε 3 με 4 σταγόνες αμυγδαλέλαιο ή λάδι καρύδας στο μείγμα. Προσοχή στη δοσολογία για ασφαλή χρήση. Αυτές οι φυσικές θεραπείες είναι αποτελεσματικές αρκεί να τηρούνται οι σωστές ποσότητες. Γαρίφαλο έως 6 την ημέρα. Μέλι 2 με 3 κουταλιές της σούπας την ημέρα. Διάρκεια χρήσης έως 2 εβδομάδες συνεχόμενα. Ροφήματα 2 με 3 φλιτζάνια την ημέρα. Σιρόπι 1 κουταλιά της σούπας 3 φορές την ημέρα. Τοπική εφαρμογή 2 με 3 φορές την ημέρα ανάλογα με την ανάγκη. Η υπερβολική κατανάλωση γαρίφαλου μπορεί να προκαλέσει ναυτία, καούρες ή ερεθισμούς. Το μέλι, λόγω της φυσικής του ζάχαρης, μπορεί να οδηγήσει σε αύξηση βάρους ή απότομες αυξομοιώσεις σακχάρου. Κάνει διαλύματα ανάμεσα στις αγωγές. Το σώμα χρειάζεται χρόνο για να ανανεωθεί και να διατηρήσει την ισορροπία του. Προφυλάξεις και αντενδείξεις. Προσοχή. Όσο φυσικός και αν είναι αυτός ο συνδυασμός, δεν είναι κατάλληλος για όλους. Το μέλι δεν συνιστάται σε παιδιά κάτω του 1 έτους λόγω κινδύνου αλαντίασης. Σε εγγύους και θυλάζουσες σε ορισμένες περιπτώσεις. Το γαρίφαλο αποφεύγεται. Σε παιδιά
κάτω των 6 ετών, σε εγγύους και θυλάζουσες, σε άτομα με έλκο στομάχου ή επιληψία, σε όσους λαμβάνουν αντιπικτικά ή αντιαιμοπεταλιακά φάρμακα. Χρήσιμες συμβουλές. Χρησιμοποίησε πάντα ολόκληρα γαρίφαλα ή σε σκόνη για ροφήματα και εγχήματα. Προσοχή στο αιθέριο έλαιο γαρίφαλου. Δεν καταναλώνεται ποτέ αυτούσιο. Σε αντίθεση με τον μπαχαρικό, μπορεί να προκαλέσει σοβαρούς ερεθισμούς αν χρησιμοποιηθεί λάθος. Αν το εφαρμόσεις στο δέρμα, χρησιμοποίησε μόνο 3 με 4 σταγόνες, αραιωμένες σε φυτικό λάδι. Αν έχεις αμφιβολίες ή ακολουθείς φαρμακευτική αγωγή, συμβουλέψου πρώτα έναν επαγγελματία υγείας πριν ξεκινήσεις οποιαδήποτε φυσική αγωγή. Χρήση στην κουζίνα και την ευεξία. Νομίζεις ότι το γαριφαλάκι και το μέλι είναι μόνο για γιατροσόφια? Ξανασκέψου το. Αυτά τα δύο απλά υλικά, φθηνά και εύκολα προσβάσιμα, μπορούν να μεταμορφώσουν τα πιο απλά πιάτα σε αρωματικές απολαύσεις. Ιδέες για χρήση στην κουζίνα όπως στις κομπόστες, λίγα γαριφαλάκια στην κατσαρόλα και μια κουταλιά μέλι ίσον ζεστό παρηγορητικό επιδόρπιο. Σε ταζίν και μαγειρευτά. Δίνουν βάθος και πλούσιο άρωμα. Σε μελομακάρονα, μπισκότα και γλυκά. Το κλασικό δίδυμο που κάνει τη διαφορά. Αντί για ζάχαρη, το μέλι γλυκαίνει φυσικά και προσφέρει θρεπτικά ωφέλη. Στις μαρινάδες, γαρίφαλο σε σκόνη και μέλι ίσον καραμελωμένο γλάζο που δεν αντιστέκεσαι. Τα ωφέλη τους δεν περιορίζονται στα ροφήματα. Απογειώνουν και τα γλυκά και τα αλμυρά πιάτα για μια κουζίνα που θρέφει και το σώμα και την ψυχή. Τελειώνοντας, τι κρατάμε τελικά? Το γαρίφαλο και το μέλι είναι ένα πλήρες θεραπευτικό δίδυμο. Πέρα από τον πονόλαιμο, ανακουφίζουν τον πονόδοντο μέσα σε 10 λεπτά, τις κράμπες περιόδου, βοηθούν την πέψη και ενισχύουν το ανοσοποιητικό. Οι ευγενόλοι του γαρίφαλου και τα ένζημα του μελιού δημιουργούν μια μοναδική συνέργεια αναγνωρισμένη από την παραδοσιακή ιατρική. Οι τρόποι χρήσης είναι απλοί και ευέλικτη. Ροφήματα για πονόλαιμο και κρυολόγημα, σιρόπι για επίμονο βήχα, πάστα για πονόδοντο, στοματικό διάλειμμα για την υγεία των δοντιών, μάσκα ομορφιάς για το δέρμα. Κάθε συνταγή προσαρμόζεται στο πρόβλημα, με υλικά που έχεις ήδη στο σπίτι. Η σωστή δοσολογία και οι αντενδείξεις είναι απαραίτητες. Μέγιστο 6 γαρίφαλα την ημέρα για 2 εβδομάδες. Απαγορεύεται σε εγγύους, μικρά παιδιά και άτομα με αντιπικτική αγωγή. Σε υπερβολή μπορεί να προκαλέσει ναυτία ή ερεθισμούς. Η μέτρια χρήση εξασφαλίζει όλα τα ωφέλη χωρίς κανένα ρίσκο. Στο κανάλι μας θα βρείτε αναλυτικά βίντεο για το μέλι, τα γαριφαλάκια και τις χρήσεις τους. Οι σχετικοί σύνδεσμοι βρίσκονται στην περιγραφή κάτω από το βίντεο. Εν τω μεταξύ, δείτε ένα μικρό απόσπασμα.